και απίστευτο και όμως ελληνικό. Πολύτεκνη μητέρα χτύπησε τον άντρα της με μπαλντά στο κεφάλι, εν ώρα καυγά, και ο σύζυγος πήγε μόνος του στο νοσοκομείο για να βοηθηθεί. Αγγελική μου. Όπα, μπερδεύτηκα. Α, Ρούλα μου, όταν έχεις πολλά κορίτσια εδώ, μπερδεύεσαι. Ναι, ναι, ναι. Λοιπόν, να πούμε ότι η 38χρονη πραγματικά βγήκε εκτός εαυτού. Είναι μια πάρα πολύ περίεργη υπόθεση. Σε ένα καυγά λοιπόν που είχε με τον σύζυγό της, τον άτυχο 46χρονο, του επιτέθηκε με ένα μπαλτά, τον χτύπησε στο χέρι και στο κεφάλι. Η 38χρονη, να πούμε, είναι αλλοδαπή, είναι από την Πολωνία, είναι μητέρα 4 ανήλικων παιδιών. Παρόλα αυτά, να φανταστώ ότι το σκηνικό δεν έγινε μπροστά στα παιδιά τους. Θέλω να πιστεύω. Δεν έχουμε κάποια τέτοια πλευρά. Έγινε όμως μέσα στο σπίτι. Μάλιστα. Που σημαίνει ότι θα μπορούσε να είναι και κάποιο παιδί μπροστά σε όλο αυτό το αποτρόπαιο σκηνικό. Κατάφερε λοιπόν να το χτυπήσει με το μπαλτά 2 φορές στο κεφάλι και 1 φορά στο δεξί χέρι. Ευτυχώς ο 46χρονος κατάφερε να φύγει από το σπίτι, να πάρει το αυτοκίνητό του και να πάει να ζητήσει βοήθεια στο νοσοκομείο. Εκεί λοιπόν χρειάστηκε να του κάνουν ράματα, αλλά χρειάστηκε να μεταφερθεί και στο νοσοκομείο στην Τρίπολη, καθώς είχε υποστεί κάταγμα στο κρανίο και έπρεπε να γίνει μια νευροχειρουργική επέμβαση. Σύμφωνα και με τις τελευταίες πληροφορίες που έχουμε, ο 46χρονος είναι εκτός κινδύνου. Δεν εμπνέει κάποια ανησυχία η κατάστασή του. Θα νοσηλευτεί φυσικά ακόμα στην κλινική για προληπτικούς λόγους και έχει ειδοποιηθεί η αστυνομία φυσικά για το περιστατικό αυτό της ενδοικογενειακής βίας. Να λοιπόν που κι ένας κύριος έπεσε θύμα, να μην λέμε πάντα ότι οι γυναίκες είναι τα θύματα. Εδώ ο κύριος... Αλλά τώρα ότι τον κυνήγαγε με τον μπαλτά μέσα στο σπίτι είναι βγαλμένο από ταινία. Και τον χτύπησε κιόλας και με τον μπαλτά. Ευτυχώς που πρόλαβε ο άνθρωπος. Είναι λίγο κωμικοτραγικό, δηλαδή όπως το ακούμε. Στο πρώτο άκουσμα μας φαίνεται λίγο αστείο, αλλά είναι τραγικό. Ειδικά μέσα σε ένα σπίτι που μεγαλώνουν 4 παιδιά. Και δεν είναι λύση αυτή, έτσι. Δηλαδή στα προβλήματα που έχει ένα αντρόγυνο, που έχουν σύντροφοι, γενικά οι οικογένειες μεταξύ τους, η βία δεν είναι και ότι καλύτερο. Καλή μόνο. Αν είναι για ένα καυγά, έπαιρνε ο καθένας το παλτά και σκότωνε τον άλλον, αν είναι δυνατόν. Πρέπει όλα να τα λύνουν με ήρεμο τρόπο. Και ευτυχώς δεν ήταν τα παιδιά μπροστά. Ναι. Αυτό θέλουμε να πιστεύουμε τώρα. Δεν έχουμε κάποιες περαιτέρω πληροφορίες αν ήταν κάποια από τα παιδιά μέσα στο σπίτι. Από ό,τι φαίνεται, πάντως δεν έχουν δει τουλάχιστον το σκηνικό. Δηλαδή, μπορεί να βρείτε στο σπίτι, ίσως να μην ήταν όλο αυτό που συνέβη. Μάλιστα. Και να περάσουμε σε ένα άλλο θέμα. Τραγωδία με ηλικιωμένη.